Απόλαυση που διαρκεί. Κοίτα αυτό. Αλλά όχι και για πάντα. Νέο Magic Infinity από την Algida. Το νέο free to go. Όταν λέει εννοείς γκολ. Συμπληρώνει την τετράδα των τελικών. Ο αντιστάρ Ολυμπιακός, ο Ντούσαν Ιβκοβιτς, λοιπόν, είχε περισσότερο θάρρος, είχε άγνοια κινδύνου, ενέργεια και απόλυτη ετοιμότητα. 10 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό, 63-61 το σκορ, 1 και 10 για το τέλος. Σπανούλης απέναντι στο Χουέρτας για 3 ο Σπανούλης. Ναι! 66-61 από τον Βασίλη Σπανούλη. Απομένουν 16 δευτερόλεπτα και ο αρχηγός του Ολυμπιακού δίνει την assist στον Ντόρσεϊ και αυτός πετυχαίνει καλάθι και φάουλ, κάνοντας το 68-64. Σπανούλης στον Ντόρσεϊ, το καλάθι, ναι! Και το φάουλ, 68-64.